Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι. Σήμερα θα δούμε αυτή την ψύκτρα για τον επεξεργαστή, η οποία είναι της Riding Tech. Ευχαριστούμε πολύ την εταιρεία και τον Τόνι που μας την έχει στείλει. Θα την κάνουμε ένα review και μετά θα υπάρξει και giveaway στην ομάδα. Θα σας πω μετά ακριβώς πώς μπορείτε να πάρετε μέρος. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το κουτί μας, είναι και ARGB. Μας γράφει πίσω όλες τις λεπτομέρειες που χρειάζεται να ξέρουμε. Έχουμε ένα addressable, πρέπει να έχουμε addressable header στη motherboard μας για να μπορέσουμε να το βάλουμε. Αυτό είναι με τα 5V, άμα έχουμε τα 12V kaput δεν θα δουλέψει. Η ταχύτητα του ανεμιστήρα μπορεί να κυμανθεί από 200 μέχρι 1400 στροφές το λεπτό. PWM controlled. Λοιπόν, για να πάμε να δούμε περισσότερα πράγματα για αυτή την ψύκτρα. Η συσκευασία μας. Έχουμε μέσα τις οδηγίες για το πώς να τον εγκαθιστήσουμε. Ανάλογα τα brackets που έχουμε. Είναι και στα αγγλικά οι οδηγίες. Μπράβο. Εδώ είναι το κύριο κομμάτι που έχουμε, όλη η ψύκτρα. Έχουμε μέσα και κάποια πραγματάκια ακόμα. Εδώ μέσα είναι όλες οι βάσεις και βιδούλες και ό,τι θα χρειαστούμε για την εγκατάσταση πάνω στη μητρική μας. Κάποιες λεπτομέρειες για το προϊόν. Από ό,τι βλέπετε, αυτή η ψύκτρα, ο ανεμιστήρας της είναι πολύ slim, δηλαδή είναι 13 χιλιοστά. Αυτό που μας βοηθάει, η ψήξη που θα έχουμε θα είναι σωστή όπως πρέπει να είναι. Απλώς μας βοηθάει πάρα πολύ αυτό άμα έχουμε πολύ ψηλές RAM. Δηλαδή ό,τι RAM και να θέλουμε να βάλουμε, όσο ύψος και να έχει, δεν θα μας ενοχλεί ο ανεμιστήρας, που είναι πρόβλημα αυτό συνήθως με τις ψύκτρες. Κάτω βλέπουμε τα pipes που έχει, είναι 6, τα οποία είναι για την καλύτερη ψήξη του επεξεργαστή μας. Ο ανεμιστήρας βγαίνει, όπως όλοι ξέρετε, με δύο απλές κινήσεις και εφόσον βγει από μια μεριά βγαίνει και από την άλλη. Κοίτα πόσο μικρούτσικο είναι, σαν τσιγαρόχαρτο. Αυτό πώς θα το μεταφράσουμε στα αγγλικά? Εντάξει, θα βρούμε έναν τρόπο. Οι γρίλες, όπως βλέπετε, δεν είναι παράλληλες και έχουν αυτό τη κυματιστή μορφή, ας πούμε, η διάταξή τους. Με αυτό πετυχαίνουμε καλύτερη ψήξη. Εδώ πέρα πάνω είναι το ARGB μας, το οποίο ανάβει περιμετρικά γύρω γύρω. Ωραία, πανέμορφο. Λοιπόν, για να δούμε τι έχει μέσα και το κουτί, ακριβώς ποια brackets έχουμε. Είναι όλα όμορφα συμμαζεμένα σε ένα σακουλάκι. Έχουμε και για Intel και για AMD. Εδώ πέρα μας δείχνει, μας λέει για ποια sockets κάνει ακριβώς, που μπορούμε να το βάλουμε. Τις πληροφορίες αυτές μας γράφει και στο κουτί απ' έξω, το οποίο μας λέει όλα τα socket ακριβώς, για ποια μπαίνει. Και μέσα στο σακουλάκι εδώ, για να δούμε ακριβώς τι έχουμε. Τι είναι, πάστα? Μίνι πάστα. Η βάση μας. Αυτό είναι, τι είναι? Crossbar. Και πού μπαίνει το crossbar? Κατάλαβα. Αυτό μπαίνει στην ουσία, έρχεται, μπαίνει εδώ από κάτω, το βάλω σωστά, και μετά από αυτές τις βιδούλες που έχουμε εδώ πέρα, το βιδώνουμε πάνω στην
στη βάση που θα έχουμε εγκαταστήσει τη μητρική για να μπορέσουμε να το συνδέσουμε. Και μέσα εδώ πέρα έχουμε και ένα δεύτερο ζευγάρι από αυτά τα κλειψάκια, είτε σε περίπτωση που μας σπάσουν, γιατί με λίγη πίεση παραπάνω μπορεί και να στραβώσουν, μπορεί και να σπάσουν, είτε στην περίπτωση που θέλουμε να βάλουμε και δεύτερο ανεμιστήρα από την άλλη μεριά. Πολύ πρακτικά. Επίσης, αν σε κάποιον δεν αρέσει το μέγεθος αυτού του ανεμιστήρα, επειδή είναι πάρα πολύ slim, μπορεί να τον αλλάξει, να βάλει κάποιον άλλον της αρεσκίας του. Είναι αρκετά αθόρυβος ανεμιστήρας, να το ξέρετε και αυτό. Και εδώ μέσα έχουμε και όλα τα βιδάκια που θα χρειαστούμε. Λοιπόν, για το διαγωνισμό, αυτό που σας καίει. Για να μπορέσετε να πάρετε μέλος στο post που θα ανεβάσω στην ομάδα μας, θα πρέπει από κάτω να κάνετε ένα comment και να γράψετε στο comment το όνομά σας. Όχι με tag, απλώς να γράψετε το όνομά σας. Γιατί πλέον με τα προσωπικά δεδομένα και επειδή και η ομάδα μας είναι ιδιωτική, δεν θα μπορέσει το πρόγραμμα που θα διαλέξει τον νικητή να διαβάσει το όνομα και θα μας το βγάζει σαν unknown. Οπότε εμείς θα βρούμε το όνομα από το σχόλιο που θα γράψετε εσείς. Αυτά είχα να πω για το CPU cooler αυτό που μας έστειλε ο Τόνι από τη Ragintech. Τόνι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ragintech, σε ευχαριστούμε. Ήταν ένα βίντεο από την ομάδα Greek PC Building Community και το Franco Pop. Εγώ είμαι ο Γιώργος Μπόικος, σας ευχαριστώ πολύ.